έπεσα πάνω σε ψεύτικη εφαρμογή Plinko, που μπορώ να κερδίζω και να αποσύρω τα χρήματα αυτά. Αχ, πόσο σε καταλαβαίνω, αυτό συνέβη και σε μένα. Πας, κερδίζεις 600 ευρώ, πας, τα προβείς ανάληψη και δεν υπάρχει τίποτα, ούτε όριο, ούτε κουμπί ανάληψης, ούτε καμία υποστήριξη. Οπότε βαρέθηκα, δοκίμασα 5 διαφορετικές εφαρμογές και βρήκα τη σωστή. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το παιχνίδι Plinko, που είναι πάρα πολύ εύκολο. Το μόνο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι να πατάτε το κουμπί play και να εκτοξεύετε μπάλες. Και οι μπάλες να φτάνουν σε επιθυμητούς πολλαπλασιαστές. Όπως βλέπετε είναι πραγματικά πανεύκολο. Και σε λίγο θα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι, που είναι η ανάληψη των χρημάτων αυτών. Παιδιά, είναι πραγματικά φοβερό. Θα το πρότεινα σε όλους να το δοκιμάσουν. Και πάμε να δούμε και να προβούμε στην γνωστή μας και πιο σημαντική ανάληψη. Σε λίγο θα μας έρθει ειδοποίηση από την τράπεζα. Καταθέτονται τα χρήματα εντός 5 με 30 λεπτών. Και πάμε να δούμε το ποσό που έχουμε κερδίσει. Και το ποσό είναι αυτό. Αν θέλετε κι εσείς να μην ασχολείστε με ψεύτικες εφαρμογές, παρακάτω μπορείτε να βρείτε το σύνδεσμο για τη σωστή. Παίξτε εκεί που πραγματικά πληρώνουν.